Είμαστε εδώ πέρα σε μια διάσημη παραλία της Σαντορίνης. Εγώ πήγα με ένα σκάφος κάπου στο Αιγαίο. Okay. Have you ever used dating apps? Εγώ είμαι παντρεμένη, θα σου μιλήσει εδώ η φίλη μου που δεν είναι. Άνεργα νέα και τέτοια έχετε δει. Εννοείται. Αλλά εσύ δουλεύεις. Ναι, τι να κάνω. Τι πιστεύετε για τους δασμούς που έχει βάλει ο Τραμπ τώρα και είναι όλα πιο ακριβά? Τι σας αρέσει γενικά κάποιος στο κλαμπ, τι κάνετε? Θα κάνουμε ένα. Είμαι εδώ με την Πέπη, Φωτεινή. Εγώ είμαι ο Γιώργος. Θέλω να μου πείτε τι πίνετε αρχικά, εσένα σε βλέπω με μοχίτο, έχεις αρχίσει. Έτσι, μοχίτο. Πρώτο για σήμερα. Με πόσα λες θα συνεχίσεις? Θα δείξει. Εσύ? Εγώ πίνω πάντα ένα και είναι συνήθως ζόμπι. Οκ, εντάξει, το ζόμπι έχει πολύ ρούμι μέσα, οπότε... Μ' αρέσει το ρούμι, γι' αυτό. Πείτε μου αρχικά πού θέλετε να πάτε διακοπές ή πού θα πάτε. Εγώ έχω ήδη πάει και έχω γυρίσει. Πού πήγες? Πήγα στη Λέρο. Και κάπου αλλού δεν μου είπες ότι... Και στη Ρόδο πήγα. Και θα πας και κάπου αλλού. Θα δείξει. Αυτό το άλλο τι το κρατάς μυστικό από κάποιον? Είναι μυστικό, δεν μπορώ να το αποκαλύψω. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να το αποκαλύψω. Θα σας το πω όταν επιστρέψω. Η Λέρος δεν είναι λίγο έτσι πιο απομονωμένο νησί? Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο νησί. Ίσως παρεξηγημένο, λόγω του ψυχιατρίου και της ιστορίας. Ναι, κάτι τέτοιο, ναι. Στην αρχή πήγα να πω εκεί που πηγαίναν τους λεπρούς, αλλά αυτό ήταν η Σπιναλόγκα. Όχι, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο νησί, έχει πάρα πολύ ωραίες παραλίες, μικρούς κολπίσκους, έχει φυσικές ομορφιές, έχει εξαιρετικό φαγητό. Σαν να μας κάνει, ο Ευτύχης Μπλέτσας είναι εδώ, μας κάνει promote. Πολύ ωραίους ανθρώπους, πολύ φιλόξενους. Τέλεια. Εσύ? Εγώ πήγα κι εγώ διακοπές, να σου πω που πήγα τώρα θα με ρωτήσεις. Εγώ πήγα με ένα σκάφος κάπου στο Αιγαίο. Οκ. Πήγαμε λίγο... Δικό σου? Άμα ήταν δικό μου, προφανώς δεν θα ήμουν τώρα εδώ. Ισχύει, μπορεί να είσαι στο σκάφος και τώρα. Πήγα όμως με... Και φάση γυρίσατε πολλά. Γυρίσαμε νησιά. Με φαγητό και όλα αυτά. Στο σκάφος, ναι, με φαγητό. Πέρασες καλά από ό,τι κατάλαβα. Γιώργο, ναι, πέρασα ωραία. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Θέλω να το πω αυτό. Ήταν φανταστικά. Όποιος μπορεί να το ξανακάνει. Και για όλο αυτό πώς πλήρωσες αρκετά, φαντάζομαι? Αν πλήρωνα, Γιώργο. Κέρασε κάποιος άλλος. Αυτή. Δεν πλήρωσε ούτε εσύ. Είναι ένας αγαπημένος φίλος. Οκ. Που μας πήρε μαζί του βόλτα. Τέλεια. Λοιπόν, καλησπέρα, εγώ είμαι ο Γιώργος. Εγώ είμαι ο Σύφης. Σύφης, οκ. Λοιπόν, αρχικά έχει έρθει εδώ Σύφης με την κοπέλα του. Έχετε έρθει με το μπουκαλάκι σας. Πάντα μπουκαλάτι, πάντα φρέσκι εδώ πέρα. Αξίδια μόνο, αλάνια, αξίδια. Εδώ μου έχει βάλει το μεταξύ και τζιν μέσα στο Prime. Λοιπόν, σε βλέπω εδώ πέρα με γυαλί, έτσι, με hood, rich, παντόφλα. Θέλω να μου πεις τι μουσική ακούς, γιατί κάτι μου λέει ότι θα ακούς drill, UK, trap, ελληνικό. Ακούω τραμπάκια πιο πολύ, έτσι, Fly Low, Ivan Grego, έτσι. Και λίγο Thug Slime εδώ με κράζει δικιά μου. Εντάξει, τα ακούμε όλα. Λίγο ρακ, έτσι, τα πάντα, ό,τι παίζει στη rap σκηνή. Δεν είναι σλατίνα δηλαδή? Είναι μια μικρή σλατίνα. Βλέπεις εδώ, μικρή σλατίνα. Δεν έχει κανένα κάτι. Θα την κάνεις εσύ σλατίνα. Είναι ήδη, έτοιμη. Για αυτούς που... Τώρα ο Ιβάν που μπήκε φυλακή. Ο Ιβάν είναι το μεταξύ από την Πάτρα, το ξέρεις έτσι. Και μπήκε... Τον ήξερα και εγώ, πηγαίναμε μαζί κατασκήνωση. Μπήκε μέσα τώρα. Βγήκε κάτι. Βγήκε. Λοιπόν, θέλω να μου πεις για όσους κράζουν την τραπ, την ελληνική, τι πιστεύεις? Ότι εντάξει, έχει πολλές βρισιές ρε φίλε, αλλά δεν είναι και μια απελευθέρωση λίγο? Μάγκες, όσοι κράζετε την τραπ, η τραπ δείχνει τι είναι η αληθινή ζωή, η τραπ δείχνει τι γίνεται στους δρόμους, η τραπ δείχνει τι γίνεται στα σπίτια. Είναι μαλάκια να μην βλέπουμε την αλήθεια μπροστά μας, έτσι, κατάλαβες. Μπορεί να τα βάζουν λίγο πιο δυνατά τα πράγματα, λίγο πιο ζόρικα. Να τα φουσκώνουν και λίγο κάποιοι, εννοείται. Αλλά γενικά είναι ζόρικα τα πράγματα, δεν ξέρεις, είναι μαύρα. Πιστεύεις δηλαδή λένε αλήθεια, δεν λένε φίδια όλοι? Υπάρχουν και πολλές αλήθειες, σίγουρα μέσα στα τραγουδάκια, εννοείται τώρα. Στην πίεση τελείως, εννοείται. Και κάποιοι τα κάνουν όντως, ναι. Αλλά κάποιοι δεν τα κάνουν, σίγουρα. Τι διακοπές έχετε κανονίσει?
Δεν πάμε φέτος διακοπές γιατί μαζεύουμε κασέρι να ανοίξουμε το σπίτι μας. Όπα ρε, ωραία. Να πούμε εδώ πέρα μαζί με την κοπέλα μου. Να αγοράσετε ή να νοικιάσετε. Όχι, έχουμε ένα σπίτι του τύπου στο όνομά μου, αλλά είναι πολύ παλιό τώρα, είναι γάμισέτα και πρέπει να φτιαχτεί, ας πούμε. Είναι ρήπιο τελείως φάση. Και να το φτιάξουμε έτσι, να το κάνουμε κατοικήσιμο, ας πούμε, και να μείνουμε εκεί πέρα να γουστάρουμε. Καλό, κάνετε investment στο μέλλον. Έτσι. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά, Είμαστε εδώ με την Ευαγγελία. Μαρία. Και τον Παναγιώτη. Και εγώ είμαι ο Γιώργος. Γεια σου Γιώργο. Χρησιμοποιείτε ποτέ dating apps? Καλά, άρχισαμε τα εγγλέζικα τώρα. Τι είναι αυτό που είπες? Εφαρμογές για γνωριμίες, Tinder. Όχι ρε φιλαράκι. Μόνο. Όχι ρε φιλαράκι, face to face. Μόνο από κοντά. Έτσι, τι λες τώρα? Αντρικός. Έλα ρε φίλε. Αντρικός. Εσείς? Εμείς έχουμε 6 χρόνια σχέση, οπότε Και οι δύο. δεν ξέρουμε καν. Εδώ πολύ dating app. Ναι, και 20 χρονών πολύ, αλλά μην τη βλέπετε έτσι. Πες μας εσύ. Πες μας λίγο τα δικά σου. Ποια χρησιμοποιείς αρχικά? Το Instagram χρησιμοποιώ. Δεν Και χρησιμοποιώ. το κίτρινο. Α, ναι, και το Bumble. Snapchat. Και τι σου στέλνουνε στο Snapchat? Αλήθεια. Ναι. Αρχικά για να σε βρουν στο Snapchat δεν πρέπει να ξέρουν το όνομα. Δεν ξέρω. το Στέλνω βρεις. ό,τι να είναι. Ποιο είναι το max που μιλάς ταυτόχρονα, που έχεις μιλήσει ποτέ ταυτόχρονα? Αν θες μου λες την αλήθεια. Με πόσα άτομα έχω μιλήσει? Ταυτόχρονα. 3. 3, οκ. Τίμιο. Οκ. Μιάτο, παιδί μου, μιάτο. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τα παιδιά. Για πείτε τα ονόματά σας. Παναγιώτης. Μαρία. Και Μαρίζα. Χρησιμοποιείτε dating apps? Ναι. Πώς πήγε? Μια χαρά. Το χρησιμοποιείς πιο πολύ για κάτι casual ή πιο σοβαρό? Έχει να κάνει πιο πολύ με το άτομο που μιλάς. Κυρίως. Δεν έχει Έχω δει που έχει επιλογή να βάλεις ψάχνω για σχέση, Ναι, αυτά ό,τι να ανεβάζει ο καθένας, ό,τι θεωρεί το κεφάλι του τι ισχύει. Στη συζήτηση καταλαβαίνεις τι ψάχνει το κάθε άτομο αν θέλει. Οκ. Ωραία, για πες μας κι εσύ. Εγώ όχι. Τίποτα. Δεν έχω κατεβάσει ποτέ καμία τέτοια εφαρμογή. Το έχεις σκεφτεί ποτέ? Όχι. Γενικά δεν ξέρω, δεν μου ταιριάζει ιδιαίτερα. Είσαι του real life? Κοίτα, έτσι όπως πάει η ερωτική μου ζωή, μάλλον ούτε του real life είμαι, μάλλον δεν είμαι για τίποτα. Αλλά δεν ξέρω, νιώθω ότι δεν μου ταιριάζει. Σέβομαι πάρα πολύ αυτούς που το κάνουν αυτό. Γιατί επιλέξατε να έρθετε εδώ για μπάνιο σήμερα? Επιλέξαμε για να έρθουμε έτσι πιο μακριά από το Αίγιο. Και, Είστε από Αίγιο. Ναι, ναι. Οκ. και, να πω, Για συγγνώμη. πες. Από το Αίγιο Πέλαγος. Αίγιο Πέλαγος, μέσα, κανονικά. Ωραία. Και γιατί έχει γενέθλια το αγόρι μου. Τι? Έχει γενέθλια το αγόρι Εσύ μου. είσαι το αγόρι. Όχι, εγώ είμαι ο κουμπάρος. Ναι, είμαστε κουμπάρι. Α, έχετε και παιδί. Ναι, το τρίτο. Είναι οι άλλοι στην παρέα, δεν είναι δικό Α, μας, οκ, αλλά οκ. είναι της Εσείς παρέας. πότε το παιδί? Αργεί αυτό. Οκ, Δεν οκ, είμαστε οκ. σε φάση. Είμαστε εδώ πέρα σε μια διάσημη παραλία της Σαντορίνης και έχουμε έρθει να ρωτήσουμε ερωτήσεις εδώ τα κορίτσια. Αρχικά πώς σας λένε? Τζορτζίνα. Ευγενία. Γενικά που σας αρέσει να βγαίνετε? Ξέρω εγώ, πάτε σε πιο κυριλέ μέρη ή πιο chill? Θα σου πω τώρα, εγώ έχω μετακομίσει από την Πάτρα. Είμαι Αθήνα, αλλά γενικά σε πιο chill. Μ' αρέσουν τύπου ρεμπετάδικα, έτσι κλασικά, ουζάκι, φάση. Εναλλακτικά, δηλαδή θα πας και αμοργό το καλοκαίρι, Εννοείται, πήγα πέρυσι αμοργό. παραδοσιακούς και τέτοια. Όλα αυτά. Σας αρέσει κάποιος σε ένα κλαμπ? Τι κάνετε, περιμένετε να έρθει να σας μιλήσει ή θα κάνετε κάτι κι εσείς? Εγώ θα πάω διακοπές στην Επίδαυρο. Ναι, για πες μας για την Επίδαυρο. Ναι, και μετά θα πάω και Πάργα με την κοπέλα από εκεί. Στην Επίδαυρο θα έχει θέατρο? Ναι. Ποια παράσταση? Οι Δίπους. Οκ. Πού έχετε σκεφτεί να πάτε διακοπές? Εγώ θα πάω μοργό. Για κάμπινγκ? Όχι. Εσείς? Εγώ εδώ. Πολύ απλά δεν κανονίσει και κάτι, δεν βγαίνει και κάτι παραπάνω. Οπότε, ό,τι είναι τώρα. Οκ. Εδώ τα μπανάκια σου. Εδώ τα πανάκια μου. Εγώ δεν θα πάω διακοπές γιατί είμαι broke. Οκ. Οπότε θα μείνω κι εγώ εδώ με τον Παναγιώτη. Τα μπανάκια μας και όπως μπορούμε να περάσουμε καλά.
Αυτή είναι η επόμενη ερώτηση. Αν δουλεύετε, θέλω να ρωτήσω. Ναι, αυτό. Ναι, εγώ είμαι φυσικοθεραπεύτρια. Okay. Εγώ δουλεύω στο τηλεφωνικό κέντρο. Και εγώ δουλεύω System Administrator. Πώς είναι να είσαι σε τηλεφωνικό κέντρο? Κοίταξε, έχει να κάνει πάρα πολύ με το ποιος είναι απέναντί σου. Άμα άλλος καταλαβαίνει και θέλει να βοηθηθεί και έχει όρεξη να πηγαίνει σε οποιοδήποτε ζήτημα, είναι καλά. Και το βλέπεις στον πελάτη ότι μπορεί να είναι χαρούμενος στο τέλος της ημέρας και να ξέρει και να ευχαριστώ στο από πάνω. Αλλά πρέπει να διατηρείς την ψυχραιμία σου, Όχι, ναι, δεν γίνεται πάντα. Οκ. Εγώ έχω να δηλώσω ότι είμαι 7ο έτος τώρα τελειώνω. Χημικών μηχανικών. Εσύ τι τελείωσες? Φυσικό, οκ. Και εντάξει, είμαι μισός φοιτητής, μισός άνεργος. Και θέλω να σας ρωτήσω για την ανεργία που έχει γίνει trending τελευταία. Άνεργα νέα και τέτοια έχετε δει? Εννοείται. Full. Αλλά εσύ δουλεύεις. Ναι, τι να κάνω. Δεν έχεις και επιλογή πολλές φορές. Αν είχες την επιλογή δεν θα δούλευες? Όχι, ποιος αν είχε την επιλογή θα δούλευε? Μπορεί να σας αρέσει η δουλειά σας και... Τόσο καλή δεν είναι, άμα μπορείς να μην δουλεύεις. Ή να δουλεύεις όταν σε βολεύει και όχι... Όχι από ανάγκη. Δουλεύω στο τηλεφωνικό κέντρο που θεωρείς ότι δουλεύω επειδή μου αρέσει εκεί πέρα. Κοίτα, πολλοί το κάνουν και σαν μια διαφυγή, ρε φίλο, ότι τι να κάνεις όλη τη μέρα, πρέπει να κάνεις και κάτι. Μπορείς να βρεις πράγματα. Θεωρώ ότι υπάρχουν πολλοί λίγα άτομα που έχουν αυτή την ευκαιρία να δουλεύουν απλά για την όρεξη, γιατί δεν περνάει η μέρα διαφορετικά. Λίγα άτομα. Να τα χαίρονται τη ζωάρα τους, τι να πω, αφού θέλω να τη χαίρονται στο τηλεφωνικό κέντρο, πρόβλημά τους. Γι' αυτό αν μπορείτε γίνετε άνεργοι κι εσείς, να μεγαλώνει παρέα. Τι πιστεύετε για τους δασμούς που έχει βάλει ο Τραμπ τώρα και είναι όλα πιο ακριβά? Τι να πούμε, Δεν έχεις ακούσει τίποτα? Έχω ακούσει, δεν υπάρχει κάτι καλό να πεις. Οκ. Οπότε για όσους ψήφισαν Τραμπ, τι έχεις να πεις? Ψεύτικες υποσχέσεις που νομίζω ότι θα κάνουν τη χώρα τους ακόμα καλύτερη και δεν τα κυβερνάει τα πάντα. Και απλά θα καταλήξουν εν τέλει όντως να φάνε τα μούτρα τους και μαζί να ρίξουν μια ολόκληρη φίλιο. Αυτό. Και ότι φέρουν ενδεχομένως στον πόλεμο. Θα δείξει. Σωστός. Σας αρέσει γενικά κάποιος στο κλαμπ, τι κάνετε? Εσύ που είπες ότι είσαι του face to face. Εγώ αρχικά τώρα, επειδή είμαι σε σχέση και σε σοβαρή σχέση. Όλη σχέση. Δεν κοιτάζω καθόλου στο κλαμπ με τα μάτια κάτω, μου πάει και τα δυο πόδια σε ένα παπούτσι. Δεν κοιτάς καν. Οπότε δεν κοιτάω καθόλου. Αν κοιτούσα όμως, θα πήγαινα κατευθείαν να της μιλήσω. Χωρίς να κοιτάξεις τίποτα? Όχι, θα την κοιτάξει, εντάξει, θα δεις άμα τώρα είναι αδιάφορη ή άμα έχει σχέση, δεν θα πας. Οκ. Εσείς θέλετε να έρθει ο άλλος να σας μιλήσει ή θα κάνετε κι εσείς κάτι? Όχι, θα κάνουμε ένα ματάκι, ένα ποτάκι. Θα δώσετε ένα mating call. Να το δείξουμε ότι μας αρέσει για να γίνει φασούλα. Και πρέπει να έρθει κατευθείαν ο άλλος ή εντάξει? Όχι, δεν χρειάζεται. Τόσο αμέσως, λίγο πιο χαλαρά. Οκ. Have you ever used dating apps like Bumble or no? Have you ever considered of it? I have. Yeah. But what stopped you? All my friends had it, but I decided not to last minute. Do they have any success with it? Actually, yeah. My friend is in a relationship now. What about you? I mean, a friend of mine. What about you first? No, I don't use any. Yeah? You have never downloaded it? No. Okay. No, but friends of mine have. And how it went? I mean, one of them is in a relationship, like 2-year relationship. Πάμε στην επόμενη ερώτηση για τα ζώδια. Ωραία. Θέλω να ρωτήσω αν βλέπετε πόλο και αν ξέρετε ότι το σηκώσαμε. Το μάθαμε. Βλέπεις? Δεν βλέπω, αλλά το έμαθα. Τένις? Όχι. Δεν είμαι με τα αθλήματα, δεν φαίνεται ότι. Εσείς τι βλέπετε? Βλέπουμε λίγο τένις. Γνώμη για Στέφανο? Στέφανος δεν είμαι φαν. Γιατί? Λόγω χαρακτήρα? Είναι λίγο περίεργος χαρακτήρας. Ούτε σάκαρη είμαι. Ποιος το πήρε τώρα, θύμισέ μου. Ο Σίνερ. Με αυτόν είμαι. Μου αρέσει γιατί μου αρέσει και το story του. Τι για αυτά που λέει ο Τσιτσιπάς ότι οι γυναίκες δεν πρέπει να οδηγάνε και τέτοια γι' αυτό? Δεν μπορώ να τα ακούω αυτά τώρα. Ακραίο το θεωρείς αυτό? Δεν μπορώ να τα ακούω αυτά τώρα. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. Αν βλέπετε καθόλου ελληνικό YouTube?
Ναι, με βλέπουμε. Υποστηρίζουμε ελληνικό YouTube. Εμένα μου αρέσει πολύ Αμιγιάμι. Είχες δει αυτό που έκανε με τον Καρπούζη, βασικά όχι με τον Κονίλο που πηγαίναν σε κακά ξενοδοχεία με κατσαρίδες και τέτοια. Αχ, όχι, δεν το έχω δει, αλλά θέλω να το δω τώρα. Δεν είσαι πραγματική φαν. Δεν είμαι true, δεν είμαι. Εσύ βλέπεις. Βλέπω και podcast και μικρή Ολλανδέζα, τέτοια πράγματα. Οκ. Η μικρή Ολλανδέζα έχει γίνει viral, Για τη ζωγραφική. Έχει πολλούς apps. Ναι, είναι ωραία. Έχετε δει έναν που κάνει κυρίως food vlogs, τον Τεώστη, και κάνει live stream, αλλά τρώει λίγο hate και του πετάνε αυγά και τέτοια. Δεν είχα ιδέα, παιδιά. Λυπάμαι, αλήθεια. Συγγνώμη, πώς είπαμε. Όχι εσένα, τον. Τεώστη, λυπάμαι, ρε. Αλλά τον φωνάζουν λίγδα και τέτοια. Επειδή είναι λίγο βρωμιά. Δεν έχω να σχολιάσω κάτι. Φωνάξτε. Δεν έχω ιδέα. Θέλω να μου πείτε για αυτό που έρχονται όλοι οι τουρίστες, αγοράζουν σπίτια εδώ για την Golden Visa και αυτά. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Που επίσης, ναι, πείτε μου. Τι να πω εγώ, αυτό τώρα έχει ξεκινήσει στην Πάτρα, δεν ίσχυε παλιότερα. Εγώ ήξερα, επειδή ζούσα για λίγα χρόνια στην Αθήνα, ξέρω για Αθήνα ότι ήταν μια ευκαιρία για τους ξένους, αλλά είχε γίνει τόσο πολύ έντονο όλο αυτό το θέμα που κάπου είχε να κάνει με το ότι η Ελλάδα πια δεν είχε τον πρώτο λόγο. Και εσύ πες μου για αυτό που λένε για τα Airbnb, ότι όλα έχουν ακριβήνει τα ενοίκια, ειδικά στην Αθήνα. Και όχι μόνο, και στα νησιά, και στην Αθήνα και στην Πάτρα. Τι πιστεύεις, ισχύει, είναι λίγο conspiracy, είναι θεωρία συνωμοσίας, για να μην... Είναι και από αυτό, αλλά νομίζω συντελούν πάρα πολλοί παράγοντες σε όλο αυτό. Κάπου έχουν πάρει παράδειγμα από τα νησιά, που τα πάντα είναι πολύ πιο ακριβά από ό,τι είναι στις ηπειρωτικές περιοχές, και μιμούμενοι αυτό το καθεστώς το υιοθετούν και στις πόλεις. Και δεν είναι και μόνο αυτό, αλλά πιστεύω ότι οι διακοπές πλέον στα ελληνικά νησιά δεν είναι για τους Έλληνες, είναι κυρίως για τους ξένους. Ειδικά αν πας Μύκονο και τέτοια. Οπουδήποτε και να πας, και τα ναύλα και η διαμονή, τα κόστη είναι υπερβολικά αυτή τη στιγμή. Πολύ διαβασμένες τις βλέπω. Έκανα σωστή ερώτηση. Εγώ τώρα είμαι στο τελευταίο έτος στη σχολή μου και είμαι στο μαθηματικό και κάνουμε διπλωματική πάνω στο αν οι νέοι χρησιμοποιούν dating apps και αν είναι successful αυτά. Θέλω να ρωτήσω, φαντάζομαι είστε κάπου στα 35, μπορεί να μην χρησιμοποιείτε οι ίδιες. Τι είστε της άποψης του real life περισσότερο, να προσεγγίζουν και... Αυτό είναι διαχρονικό το real life, γιατί είναι η φύση του ανθρώπου να έρχεται κοντά στην πραγματικότητα. Πολλοί το κάνουν επειδή είναι πιο εύκολο. Στην πραγματικότητα δεν είναι εύκολο. Όχι πιο εύκολο. Δεν γνωρίζεις τίποτα για τον άλλον, είναι όλα fake και ακούς αυτά που θέλουν να σου πούν. Το θέμα είναι να καταλάβεις μόνος όταν θα έρθεις σε επαφή με έναν άνθρωπο, να μπορείς να καταλάβεις μόνος σου ποιος είναι αυτός που έχεις μπροστά σου. Γιατί και η κίνηση του σώματος, η γλώσσα του σώματος μιλάνε πάρα πολύ. Εγώ είμαι παντρεμένη, θα σου μιλήσει εδώ η φίλη μου που δεν είναι. Και εγώ πιστεύω στην ανθρώπινη επαφή και στο real life. Καταρχήν με αυτόν τον οποίο μιλάς σε οποιοδήποτε social, δεν γνωρίζεις αν είναι αυτός ο οποίος μιλάς. Έτσι. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλές παγίδες, υπάρχουν πάρα πολλοί κίνδυνοι. Εντάξει, παίρνεις το ρίσκο αυτό. Παίρνεις το ρίσκο, αλλά νομίζω ότι αυτό που θα σου βγάλει ένας άνθρωπος, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα, από την προσωπική επαφή, η άβρα του, γενικά όλη αυτή η επαφή, τι θα σου δώσει, δεν στο δίνει καμία οθόνη και κανένα social media. Πρέπει πάντα ο άντρας να προσπαθεί, δηλαδή, και αυτό είναι λίγο κουραστικό. Όχι, και οι γυναίκες αντίστοιχα. Δηλαδή, εσύ θα πήγαινες να μιλήσεις σε κάποιον που θα σου άρεσε? Ναι, μπορεί και να πήγαινα, αν μου άρεσε. Μπορεί, θα το έκανες όμως. Αν έβλεπα ένα πράσινο φως, ναι, θα το έκανα. Οκ, γιατί περισσότερες περιμένουν να πάνε να μιλήσουν. Όχι, αν έβρισκα κάτι ενδιαφέρον και πίστευα ότι γιατί να μην δοκιμάσω και ότι αξίζει, ναι. Ελεύθερες κοπέλες πάντως δεν έχω δει να σας πλησιάζουν εύκολα live. Ναι, υπάρχει οι άντρες σε σχέση με παλιά. Λίγο ψύχρα. Υπάρχει απόσταση, υπάρχει ντροπή, να το πω, δεν ξέρω, ίσως νομίζω ότι έχουν συμβάλει και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σε όλο αυτό, ότι έχουν πολύ πιο εύκολο το να παίξουν σε μια οθόνη όλοι. Μετά το άλλο σου φαίνεται πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο, γιατί έχουν συνηθίσει στο εύκολο.
Και το άλλο φαντάζει έτσι λίγο από μακρό, απρόσιτο και όλα. Και εγώ πιστεύω καλύτερα το real life. Χτίζεις και μια αυτοπεποίθηση και ναι. Εσύ μας είπες έχεις αποσυρθεί βέβαια. Ναι, εγώ έχω αποσυρθεί. Που είναι ελεύθερες. Φαντάζομαι δεν γνωρίστηκες με τον άντρα σου σε dating app. Όχι, όχι. Εγώ είμαι κατά όλων αυτών. Είμαι πολύ της φυσικής προσέγγισης, γιατί καταλαβαίνω πάρα πολλά από αυτό που έχω μπροστά μου. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια, παιδιά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Και καλό υπόλοιπο καλοκαίρι. Λοιπόν, τέλος το βίντεο. Τα καταφέραμε. Πήγαν όλα πολύ καλά. Τα vibes ήταν τέλεια από όλους. Το σκεφτόμουν να το κάνω καιρό και είχα όντως στρες στο να πάω και να μιλήσω σε αγνώσεις, αλλά πάλι καλά που το έκανα, γιατί δεν ήταν κάτι και πήγε πολύ καλά. Και κάνω challenge και εσάς να κάνετε κάτι ακραίο που σας δυσκολεύει τώρα που είναι καλοκαίρι, μην το κάνετε overthink. Επίσης ευχαριστώ όλους όσους μιλήσανε και δεν είχαν θέμα να μπουν στο βίντεο και τα μαγαζιά, το Mirasol στη Ροδινή και τον Αχινό που μας αφήσαν να τραβήξουμε. Οπότε τα λέμε.